Λοιπόν, μετά από αυτή την εισαγωγή για την ταινία της Πατάγκονια, νομίζω ότι μπορούμε τώρα να προχωρήσουμε έτσι σε κάποιες παρουσιάσεις, οι οποίες θα εστιάσουν σε μεγάλο βαθμό τι γίνεται και στην δική μας την πλευρά, στη μεριά της Ελλάδας. Όχι μόνο όμως, έχουμε λοιπόν εδώ πέρα ένα πάνελ 4 ομιλητών. Μαζί μας είναι η Τερέζα Ισίλερ από το Euronatur. Είναι συντονίστρια του έργου ΑΟΣ, σώστε το τελευταίο ποτάμι ελεύθερης ροής της Ευρώπης. Μαζί έχουμε τον Βασίλη τον Χρήστου από την Πίνδος Περιβαλλοντική, ο οποίος θα εστιάσει λίγο στις δράσεις που γίνονται στα πλαίσια αυτού του έργου στην ελληνική πλευρά. Δίπλα του είναι ο Παναγιώτης ο Μίτσης, ο οποίος είναι μέλος του Καθαρού Καλαμά της της κίνησης Καθαρός Καλαμάς. Και δίπλα του ακριβώς έχουμε τον Γιάννη τον Παπαδημητρίου, δικηγόρος και ακτιβιστής, έτσι, και διάφορα άλλα. Λοιπόν, η σημερινή μας η παρουσίαση θα γίνει σε δύο γλώσσες. Θα ξεκινήσουμε με τα αγγλικά. Η παρουσίαση που θα δείτε όμως πίσω θα είναι γραμμένη στα ελληνικά για όσους δεν καταλαβαίνουν και νομίζω ότι επίσης για όσους δεν καταλαβαίνουν η παρουσίαση των τριών ομιλητών μετά θα δώσουν τη συνολική εικόνα. Μόλις τελειώσουμε αυτό θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε μια ανοιχτή συζήτηση. Ό,τι ερωτήσεις έχετε. Τερέζα, please you can go ahead. Καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ απόψε μαζί σας και ότι είστε εσείς εδώ. Δυστυχώς τα ελληνικά μου δεν είναι αρκετά καλά να συνεχίσω στα ελληνικά, γι' αυτό θα αλλάξω τώρα. Αλλά απλά ήθελα να σας χαιρετήσω. yes, as you've seen the Blue Heart movie, which has been produced by Patagonia, I would like to give a bit background on what's behind the movie and the stories, the situation on the Balkans as such. As Alexis mentioned, so I'm Teresa Schiller, I'm working for Euronatur. We are a foundation based in Germany, and together with Riverwatch, an Austrian NGO, we launched the Save the Blue Heart of Europe campaign 6-7 years ago. Now it's better? Okay, I will stay close. Okay, so, Save the Blue Heart of Europe. To give you an impression, what is this all about? The Blue Heart is actually, that's what we call the Balkan rivers. Here behind me, you see a map of the Balkans from Slovenia down to northern Greece. And with different colors. So the colors you see are the rivers, the Balkan rivers that we assessed. We did a hydromorphology assessment, which means we checked the rivers for their intactness, how free flowing they still are without obstacles. And the blue colors show pristine rivers, hardly altered, near natural, and so do the green colors. The yellow and red colors show rather altered, destroyed rivers in the region. You see that the blue and green colors are dominating. 80% of the Balkan rivers are still in a pristine or near natural state. And you can see, and that's why you see here quite a concentration of blue, so that's why we call them the Blue Heart of Europe. Just for comparison, here you see a map of Germany. You see which colors are dominating. It's red and orange, so most of our rivers are actually already destroyed. They are dammed or diverted or not free-flowing anymore at all, and this is quite representative for most of Western European countries. It's actually less than 10% in good state. And so this is what makes this region and the rivers so extraordinary for European circumstances.
You saw the pictures in the movie already, which rivers we're talking about, and you know them yourself. And as such, as these rivers are still so intact, they host many, many species, which are many of them already endangered in Europe, which makes the Balkan rivers a biodiversity hotspot for Europe. And in the same time, you saw it in the movie, they are threatened by about 3,000 hydropower plants planned in the region. On this map, you can see it's the same region as you can see. You see three different colors, black dots, yellow dots, and red dots. The black dots are the already existing hydropower projects in the region, about 1,000, whereas most of them are in Slovenia. And another 3,000, like the yellow color, is the plants that are under construction, and red color, planned hydropower projects. So the figure, you heard it in the movie already, about 3,000 plants planned in the region, which would literally mean that all rivers would be dammed. So now coming to focus on rather on Greece, on the region, you saw in the movie the Aos Vjosa River in the very southern part. And that's where our campaign also focuses on. The Aos Vjosa is one of the, we call it the queen of the, one of the queen rivers of the region, because it's, as you can see, and you know, it, the springs are in Pindos Mountains, as Aos, and then it flows down to the Adriatic. And here I would just like to give you an impression. So what we have been working for the last years to preserve, we were mainly focusing on the Albanian part of the river so far. That's what I'm going to present. And then my colleague from Pindus will continue with our situation. So here we go. You saw already the pictures in the movie as well. The Vjosa River with 270 kilometers flowing from its springs to the sea. 6,700 square kilometers of catchment and a discharge of about 200 cubic meters per second, which makes her one of the biggest rivers in the region. And what makes her so special, it's this beautiful canyon still existing, free-flowing, and this braided river system with the gravel banks, with initial vegetation, where the river can still flow freely and shape its own bed, and is always changing. And this is something which I already mentioned is lacking in Western Europe. It's not only the free-flowing river, but the habitats connected to this to these river systems, and they are endangered, and hence the species living there, such as the scopes owl, which is like a typical animal living in a healthy river ecosystem, the European eel, which is even on the red list of the IUCN, and which lives in the Vjosa and is in ours as well, the eastern spectre, and the otter. So all these species are also mentioned before, species endangered and recognized by the Berne Convention, the convention who engages for the protection of wildlife and habitats in Europe. So, and now to really cut it short, because there is many other speeches to come, this is the situation for the Albanian catchment. Here you see the Vjosa from the, from the border to Greece, flowing down to the Adriatic Sea. And on the main course, you can see 8 hydropower plants planned, only on the main course. It's the stars, not the dots. And then another 34 plants in the entire catchment on the tributaries, only on the Albanian part. If all these would be built, and especially along the main channel, it would be a chain of reservoirs and no flowing river anymore. So totally interrupted, which would of course affect species like the migrating eel, which wouldn't reach ours anymore neither. So two of the projects are really, and this is now the urgency on the Albanian side, they are really in the pipeline. There are concession contracts. So Turkish companies got contracts from the Albanian government to start building, after getting the permission, these two projects. Here you can see the areas that would be flooded from these both. It's the one is called Pochen, the other one is Kalivac. And I would just like to give you a short impression, a quick impression, what this would mean for the region. So this is the area for which would be affected by the hydropower plant Kalivac if it will be built.
You can see here that there were already some construction started. But this is 10 years ago. At that time, there was a new concession contract to another company. However, construction stopped. Concession contract was cancelled last year, but in the same time, the Albanian government issued a new concession contract, and now this project is about to continue. And it's really at the brink at the moment, so that's why we want to fight really to stop this, and that's why we joined forces with our Greek partners to see together from the our side and like from the Greek side and the Albanian side to really preserve this unique ecosystem, because these dams would also affect, of course, species living on the Aos. What would it mean? So the area of this, the surface of the reservoir would be like 16 square kilometers. The size, the height of the dam wall would be 45 meters, and for an installed capacity of 111 megawatt. This is, of course, it's like an animation, but this area would be flooded approximately like that. So no free-flowing river anymore. Four villages would be affected. They would be partly or totally flooded, and people would have to move, of course. And 6,700 hectares of arable land couldn't be used anymore. So what has been said before in the movie already, green hydropower isn't green, and it's really irreversibly impacting environment. What we also experience already by checking so-called environmental impact assessments, which are supposed to assess a project before it's implemented, are weak. They are not delivering on their purpose. They are not properly assessing the impacts, the real impacts of the projects planned. And also the public consultation is not conducted properly, as you heard in the movie too. That's, unfortunately, people stand up. So there are protests in Albania, and as you know, I know there are on the Greek side as well. So what we want is actually no dams, neither at Aos nor at Diosa, and instead we have the vision of Europe's first wild river national park. And in frame of our project, we will definitely continue fighting for this, and we will need any help we can get for this. Thank you. Καλησπέρα και από εμένα. Στη συνέχεια των όσων παρουσίασε η Τερέζα, θα ήθελα εκ μέρους της Πίνβου Περιβαλλοντικής να κάνω μια σύντομη παρουσίαση των δράσεων που γίνονται στο ελληνικό κομμάτι του ΑΟ ποταμού στην περιοχή της Ηπείρου. Η Πίνβους Περιβαλλοντική είναι μια μικρή αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία που ιδρύθηκε το 1999 στα Γιάννενα και σκοπό έχει την προστασία του φυσικού και ανθρωπογενούς περιβάλλοντος. Μεγάλο μέρος των δραστηριοτήτων της αναφέρεται στην ανάπτυξη και προστασία των υδάτινων οικοσυστημάτων. Ένα από αυτά είναι και ο ΑΟΣ. Στα πλαίσια αυτά και λαμβάνοντας υπόψη την κρίσιμη περίοδο που διανύουμε, με τα τελευταία ποτάμια ελεύθερης ροής της Ευρώπης να διατρέχουν τεράστιο κίνδυνο, λόγω του σχεδιασμού καταστροφικών φραγμάτων, θεωρούμε ότι είναι επιτακτική η ανάγκη να ληφθούν μέτρα και πρωτοβουλίες προκειμένου να διασφαλιστεί ότι ο ποταμός ΑΟΣ θα παραμείνει ένας από τους τελευταίους ελεύθερους ποταμούς της Ευρώπης. Σημειωτέων ότι ήδη ο ποταμός έχει υποστεί μια βάναυση ενέργεια στις πηγές του, όπου υπήρξε η κατασκευή φράγματος τη δεκαετία του 80 και από τη στιγμή εκείνη και μετά 100 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού ετησίως κατακρατώνται και εκτρέπονται στον άραχο ποταμό. Από το 1989 που άρχισαν οι αγώνες για τη σωτηρία του ποταμού μέχρι σήμερα έγιναν πολλές νομικές ενέργειες, προσφυγές στο Συμβούλιο της Επικρατείας, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, με αποτέλεσμα να σταματήσουμε τα επόμενα φράγματα που προγραμματιζόταν να γίνουν στην περιοχή. Έτσι σήμερα, μετά από τόσα χρόνια,
10 ευρωπαϊκές οργανώσεις, μεταξύ των οποίων η Μεντίνα και η Πίνδους Περιβαλλοντική από την Ελλάδα, ένωσαν τις δυνάμεις τους προκειμένου όλοι μαζί να συνεχίσουμε τον αγώνα ενάντια στην κατασκευή φραγμάτων, στα σχέδια εκτροπής και σε οποιαδήποτε παρέμβαση που φαλίωνε ή επιβάρυνε ανεπανόρθωτα τον ναό ποταμό. Πιο συγκεκριμένα, στο πρόγραμμα συμμετέχουν μια σειρά βράσεων, πάντα σε επαφή με τις τοπικές κοινωνίες, τους εθνικούς φορείς και την κοινωνία των πολιτών. Έτσι, σε ένα πρώτο επίπεδο, εργαζόμαστε ώστε να ενεργοποιήσουμε εκείνες τις βράσεις άσκησης πίεσης εναντίον των έργων υδροελεκτρικής ενέργειας τόσο σε τοπικό όσο και εθνικό και διεθνές επίπεδο. Στο πλαίσιο αυτό, διοργανώνουμε δημόσιες εκδηλώσεις στην Ελλάδα σε συνεργασία με τους Αλβανούς εταίρους μας, με σκοπό να φέρουμε κοντά και τους βίους λαούς και για την προστασία του κοινού αγαθού που είναι για μας ο ΑΟΣ Ποταμός. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτής της δράσης είναι οι εκδηλώσεις που οργανώσαμε το Σεπτέμβριο του 2018, που περιλάβαν προβολή της ταινίας σε κάθε χωριό της περιοχής. Πολύ σημαντικό αυτό, γιατί μετά από την προβολή αυτήν άλλαξαν πολλές νοοτροπίες των ανθρώπων. Έγινε ένα river trekking, δηλαδή οργανώσαμε ένα, πήραμε κάποιους ανθρώπους και τους πήγαμε στο ποτάμι να δουν πόσο σημαντικό σημείο είναι, τόσο για τον άνθρωπο όσο και για το περιβάλλον. Τι θα καταστραφεί, είναι πολύ σημαντικό για μας αυτό το πράγμα. Σε δεύτερο επίκεντρο, επικεντρώσαμε τις προσπάθειές μας στο νομικό πλαίσιο της χώρας μας γύρω από την διαχείριση των υδάτων. Για το σκοπό αυτό συνεργαστήκαμε και με τον κύριο Παπαδημητρίου για τη δημιουργία ενός νομικού οδηγού εργαλείου ώστε να αξιοποιηθεί κάθε νομική πληροφορία σαν όπλο για την ανατροπή και παρεμπόδιση της εξάπλωσης έργων υδροελεκτρικής ενέργειας. Σε ένα τρίτο επίπεδο, εργαζόμαστε για την ενδυνάμωση των τοπικών κοινωνιών, θέλοντας να δώσουμε φωνή στα δικαιώματά τους και στην διεκδίκηση των βασικών αναγκών, για τη δυνατότητα αρμονικής συνύπαρξης με τη φύση που τους περιβάλλει και τον ποταμό, ειδικά για μας. Θέλω να μιλήσω και λίγο από την καρδιά μου τώρα. Εμείς 40 χρόνια αγωνιζόμαστε, ξεκινήσαμε 10-20 άνθρωποι, ας πούμε, με 40 χρόνια αγώνες. Υπήρξαν δύσκολες εποχές και ο Γιάννης και ο Παναγιώτης. Το πληρώσαμε και σε προσωπικό επίπεδο, δηλαδή. Αγωνιστήκαμε. Τώρα πλέον βρίσκουμε συμπαραστάτες και είναι πολύ σημαντικό για μας. Πάρα πολύ σημαντικό. Επιπλέον, να συνεχίσω τώρα λίγο. Στα πλαίσια αυτά, λοιπόν, κάναμε μια προσπάθεια να μελετήσουμε την περιοχή, γιατί κάθε περιοχή θέλει μελέτη και διαχείριση. Εκπονήσαμε μια μελέτη διοπικιλότητας στο ναό ποταμό και στους παραποτάμους τους, το Βοηδομάτι και το Σαραντάπορο, και παραδώσαμε ήδη μια μελέτη, μια ολοκληρωμένη μελέτη σχετικά με την ιχθυοπανίβα του ποταμού. Τα αποτελέσματα της μελέτης ήταν ενθαρρυντικά, γιατί έδειξαν ότι η πλειονότητα των ενδυμικών υβών του ποταμού, όπως ο Πινδοβίνος που είναι ένα μικρό ψαράκι ενδυμικό της περιοχής του Βοηδομάτι, υπάρχουν ακόμη. Είναι σημαντική η παρουσία τους. Ταυτόχρονα έγινε μια, ταυτόχρονα τώρα αυτή την περίοδο, εξελίσσεται μια μελέτη που έχει να κάνει με τα μεγάλα θηλαστικά, την αρκούβα, το λύκο, τη βίβρα, καθώς και τα έντομα που θεωρούνται δείκτες υγείας ενός ποταμού. Παράλληλα, μια δεύτερη ομάδα επιστημόνων εργάζεται για τη μελέτη της μεταφοράς του υζήματος του ποταμού και μια τρίτη υποστημονική ομάδα κατασκευάζει τώρα αυτό τον καιρό, αξιοποιεί στοιχεία κτλ. Με μια μελέτη για τις εναλλακτικές πηγές ενέργειας. Δεν θέλω να σας κουράσω πολύ. Θέλω να πω απλώς ότι τα ποτάμια αποτελούν όχι απλά δρόμους και τόπους νερών, αλλά και των ανθρώπων και των πολιτισμών. Οφείλουμε
να παρεμποδίσουμε οποιαδήποτε ενέργεια ανύψωση φραγμάτων στην επικοινωνία και τη συνεργασία των λαών της Ελλάδος, της Αλβανίας και των Βαλκανίων γενικότερα. Θεωρούμε τον κοινό αγώνα και από τις δύο πλευρές των συνόρων για τη σωτηρία του ποταμού όχι μόνο προϋπόθεση για τη σωτηρία ενός μοναδικού οικοσυστήματος, αλλά και ευκαιρία ανάδειξης όλων των στοιχείων που ενώνουν τους λαούς και συμβάλλουν στην προώθηση της φιλίας, της αλληλεγγύης και του αλληλοσεβασμού. Ό,τι ερωτήματα προκύψουν μετά, στη διάθεσή σας, σας ευχαριστώ πολύ. Θέλετε αυτό, μήπως? Καλησπέρα και από μένα σε όλους και σε όλες. Να ευχαριστήσω τη Μεντίνα για την πρόσκληση. Όπως θα είδατε και θα ακούσατε, το βαλκανικό μέτωπο υπέρ των ποταμών βρίσκεται σε πλήρη ανάπτυξη. Η πολιτική, νομική και επιστημονική καμπάνια με τίτλο «Σώστε τη γαλάζια καρδιά της Ευρώπης», που είναι και γενική αλλά και επικεντρωμένη σε κρίσιμες περιοχές κλειδιά, έχει αρχίσει να παράγει και αποτελέσματα. Το τελευταίο προέκυψε πριν από λίγες μέρες και είναι η απόφαση της κυβέρνησης της Μακεδονίας, της Βόρειας Μακεδονίας, να ακυρώσει την κατασκευή ενός φράγματος από αυτά που μόλις είδατε στην ταινία. Το ακύρωσε λοιπόν στον ποταμό Ζιρόβνιτσκα μέσα στο Εθνικό Πάρκο του Μαύροβου. Είναι ένα αποτέλεσμα πριν από μια εβδομάδα. Δεν είναι η πρώτη φορά που το αντιφραγματικό κίνημα προσπαθεί να συντονίσει το βηματισμό του. Μέχρι τελευταία, τα πιο προωθημένα βήματα ήταν τα 3 παγκόσμια συνέδρια φραγματοπαθών πληθυσμών που είχαν πραγματοποιηθεί στα τέλη της δεκαετίας του 90, στην Κουριτίμπα της Βραζιλίας, στην Ταϊλάνδη και νομίζω στην Ινδία. Αυτά ήταν στα τέλη της δεκαετίας του 90. Τη φορά αυτή ο συντονισμός ξεκινάει από την Ευρώπη και μάλιστα από τα Βαλκάνια. Στα τέλη του Σεπτέμβρη, το Σαράγεβο, η πρωτεύουσα της Βοσνίας Ερζεγοβίνης, φιλοξένησε την πρώτη ευρωπαϊκή συνάντηση για τα ποτάμια με τη συμμετοχή 250 ανθρώπων από 30 χώρες. Ακτιβιστών, εκπροσώπων περιβαλλοντικών οργανώσεων, επιστημόνων και φυσιολατρών. Η συνάντηση διοργανώθηκε από μια συμμαχία περιβαλλοντικών οργανώσεων, αποφάσισε δε τη μετατροπή της σε μόνιμο θεσμό και η επόμενη συνάντηση θα φιλοξενηθεί το 2020 στην Πορτογαλία. Στο επίκεντρο του αγώνα, στο επίκεντρο της συνάντησης μάλλον, τέθηκε ο συντονισμός ενάντια στην απειλή της κατασκευής νέων υδροηλεκτρικών φραγμάτων, αλλά και για την αποκατάσταση των ποταμών, με την κατεδάφιση των παλιών. Πρόκειται για επίγουσα ανάγκη, καθώς τα 2/3 των υδάτινων δρόμων της Ευρώπης είναι σε κακή οικολογική κατάσταση και έχουν υποβαθμιστεί σε βαθμό να μην μπορούν πλέον να φιλοξενήσουν λειτουργικά οικοσυστήματα. Ίσως η πιο βασική απειλή για την υγεία, ενώ σε πανευρωπαϊκό επίπεδο και σε βαλκανικό, να είναι η τερατώδης εξάπλωση της υδροελεκτρικής ενέργειας. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 25.000 μονάδες παραγωγής στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χωρίς να περιλαμβάνονται σε αυτές καν τα μικρά υδροελεκτρικά, το όριο των οποίων είναι έτσι κι αλλιώς αμφιλεγόμενο. Και δεν υπάρχει πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα για να το κάνουμε σαφές αυτό από την ίδια τη χώρα μας, όπου πριν από 20 χρόνια το όριο μεταξύ μεγάλων και μικρών υδροελεκτρικών ήταν 5 ΜΒ και σήμερα είναι 15 ΜΒ. Ο μέσος όρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι 8. Όπως καταλαβαίνετε, η επιλογή του Σαράγεβο ως τόπου της συνάντησης δεν ήταν τυχαία. Η μεγάλη οικολογική αξία των Βαλκανικών ποταμών έχει αρχίσει να γίνεται αντικείμενο παγκόσμιου επιστημονικού ενδιαφέροντος, αλλά και πολιτικής κινητοποίησης. Αυτές οι γενναίες γυναίκες της Κρούζιτσα που είδατε στο φιλμ υπήρξαν το σύμβολο της συνάντησης και χωρίς να μπορούν να κρύψουν
τα δάκρυά τους πραγματικά έγιναν δεκτές με επιθυμίες από το σώμα των συνέδρων. Η συνάντηση εξέδωσε διακήρυξη με διεκδικητικό πλαίσιο απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τις εθνικές κυβερνήσεις και την ενεργειακή κοινότητα, καλεί σε διακοπή της χρηματοδότησης της υδροηλεκτρικής ενέργειας, απόρριψη του χαρακτηρισμού της ως πράσινης και ανανεώσιμης και υιοθέτηση ενός οικολογικού διαχειριστικού σχεδίου για τα Βαλκανικά ποτάμια. Eco Master Plan. Με καθιέρωση δηλαδή περιοχών αποκλεισμού για υδροηλεκτρικά έργα και άλλα κριτήρια. Προσέξτε, διαχειριστικό σχέδιο με άξονα το νερό και τα ποτάμια. Μέχρι τώρα έχουμε διαχειριστικά σχέδια, αλλά όχι με βάση το νερό. Είναι οι προστατευόμενες περιοχές, είναι οι περιοχές Natura, αλλά με βάση τα ενδιαιτήματα, με βάση τους τόπους, όχι με βάση τα υδάτινα οικοσυστήματα. Αυτή λοιπόν είναι η καινοτομία, αν θέλετε, το διεκδικητικό πλαίσιο το καινούργιο, να υπάρχει διαχειριστικό σχέδιο με άξονα τα ποτάμια. Όπως είπα, με καθιέρωση περιοχών αποκλεισμού και βέβαια η διακήρυξη της συνάντησης είχε γενικότερα αιτήματα διαφάνειας, συμμετοχής των πολιτών, ενεργειακής μετάβασης κτλ. Οι διεκδικήσεις στηρίζουν τον στόχο της Ευρωπαϊκής Οδηγίας πλαίσιο 2060 για το νερό, που είναι ο στόχος να επανέλθουν τα ποτάμια σε καλή οικολογική κατάσταση μέχρι το 2027, αλλά επισημαίνουν και τις αναγκαίες προϋποθέσεις ώστε αυτός ο στόχος να μην παραμείνει απλό ευχολόγιο. Έχει σημασία, πιστεύω, και με βάση όσα είδαμε, αλλά όχι μόνο με αυτά, να αντιληφθούμε το ρόλο που παίζουν τα φράγματα και οι εκτροπές στη ζωή ενός ποταμού. Γιατί υπάρχει ένας βασικός μύθος ο οποίος διακινείται δεξιά και αριστερά, ο μύθος της τεχνοκρατικής ιδεολογίας, που λέει ότι το νερό των ποταμών χύνεται αναξιοποίητο, παρακαλώ, στη θάλασσα και επομένως πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Η επιστήμη μας λέει όμως ότι ένα ποτάμι δεν είναι μόνο το νερό, αλλά είναι και η ζωή που κουβαλάει μαζί του. Είναι το απόθυμα της βιοποικιλότητας, είναι οικοσυστήματα και μικροοργανισμοί, χλωρίδα και πανίδα, τοπία και ανθρώπινες συνήθειες αιώνων. Δεν είναι το νερό μόνο. Τα ποτάμια είναι οι ταχυδρόμοι των βουνών, μας έχει πει με τον τρόπο του ο ποιητής ο Γιάννης ο Δάλλας. Συνεπώς, ένα πρώτο βήμα είναι να ξεπεράσουμε αυτή την αντίληψη του ποταμού δεξαμενής ή του ποταμού καναλιού και να προσανατολίσουμε την άσκηση των όποιων οικονομικών δραστηριοτήτων στο σεβασμό της φυσικής ροής και του κύκλου του νερού στη φύση. Δεν έχω πραγματικά πολύ χρόνο να μιλήσω αναλυτικά για τις συνέπειες. Είδαμε κάποια πράγματα, επιτροχάδιν θα συνοψίσω. Τα φράγματα καταστρέφουν ανθρώπινους οικισμούς, τοπία και μνήμες. Υπολογίζεται αυτή τη στιγμή ότι στον κόσμο, σε όλο τον κόσμο, μεταξύ 500 και 750 εκατομμυρίων άνθρωποι υποφέρουν από τις άμεσες ή έμεσες επιπτώσεις τους. Προσθέστε βεβαίως και το οικονομικό κόστος της μετεγκατάστασης των πληθυσμών. Πλέτον θανάσιμα τα οικοσυστήματα και τη βιοποικιλότητα, το έχετε καταλάβει φυσικά αυτό από την ταινία. Αυτή τη στιγμή στον κόσμο τα οικοσυστήματα του γλυκού νερού παρουσιάζουν τη μεγαλύτερη απώλεια βιοποικιλότητας. Έχει εξαφανιστεί το 81% της πανίδας τους. Τα φράγματα κατακρατούν τα οργανικά συστατικά. Αυτό που σας είπα, ένα ποτάμι δεν είναι μόνο νερό, είναι και λάσπη. Η λάσπη είναι η ζωή. Η λάσπη μένει στο φράγμα. Άρα η ποιότητα του νερού μετά το φράγμα είναι διαφορετική. Χαμηλώνουν οι υδροφόροι ορίζοντες και αλατώνονται τα εδάφη στις εκβολές των ποταμών. Αλλάζουν το κλίμα τα φράγματα, ανεβάζουν την υγρασία, εκλείουν μεθάνιο από την παγιδευμένη βλάστηση στον ταμιευτήρα που συμβάλλει στο φαινόμενο του θερμοκηπίου. Υπολογίζεται γύρω στο 1,5% του φαινομένου του θερμοκηπίου οφείλεται στα μεγάλα φράγματα. Εγκυμονούν κινδύνους σεισμικότητας, κατολισθήσεων,
πλημμυρών και μεγάλων καταστροφών, όπως έγινε το 1963 στη Βόρεια Ιταλία στο φράγμα Βαγιόντ με 2.000 νεκρούς. Και φυσικά εννοείται ότι όλο αυτό το κοινωνικό κόστος δεν το πληρώνουν οι κατασκευαστές ή οι υδροηλεκτρικές εταιρείες, το πληρώνει το κοινωνικό σύνολο. Και να πούμε και κάτι για την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν στη χώρα μας περίπου 170 φράγματα με ύψος μεγαλύτερο από 15 μέτρα. Δηλαδή, όχι με τη διάκριση των μεγαβάτ, εγώ σας λέω μια διάκριση ύψους. Τα 15 μεγαλύτερα από αυτά έχουν ύψος πάνω από 70 μέτρα. Και αν εξαιρέσουμε τα φράγματα του Μόρνου και του Εύβοινου που έχουν θυσιαστεί για την υδροδότηση της Αθήνας, όλα τα υπόλοιπα είναι υδροηλεκτρικά. Δύο από αυτά είναι στον Έστω. Στο Θησαυρό με 170 μέτρα είναι το ψηλότερο στην Ελλάδα. Τρία στον Αλιάκμονα. Το τελευταίο στον Άγιο Ιλαρίωνα ολοκληρώθηκε πριν από 2-3 χρόνια. Τέσσερα στον Αχελό και στους παραποτάμους του. Τον Κρεμαστόν είναι το μεγαλύτερο σε έκταση με 80.000 στρέμματα και βέβαια ετοιμάζονται και τα άλλα δύο, της Μεσοχώρας και της Σικιάς. Ένα είναι στον Άραχθο, ένα στις πηγές του Άου και ένα στο Σμόκοβο σε ένα παραπόταμο του Πίνιου. Άρα τα έχουμε και εμείς τα θέματά μας και δεν ξέρω πόσο είναι γνωστή όλη αυτή η εικόνα και πόσο είναι γνωστό και κάτι άλλο, ότι και η χώρα μας έχει μια παρακαταθήκη αγώνων για την υπεράσπιση των ποταμών από τα φράγματα και μάλιστα και κάποιων νικηφόρων. Μπαίνω στον πειρασμό να αναρωτηθώ ότι αν έκανα μια ερώτηση εδώ πέρα, πώς έχετε ακούσει κάτι για ένα αγώνα εναντίον φραγμάτων πλην της εμβληματικής περίπτωσης του Αχελώου που απασχολεί τον τελευταίο καιρό την επικαιρότητα. Αλήθεια, τι απάντηση θα έπαιρνα? Ή αγώνες για μικρό ή για μεγάλο φράγμα. Και τα παραδείγματα είναι αρκετά, ξέρετε. Θα περιοριστώ μόνο στους αγώνες για τα μεγάλα. Ο Βασίλης είπε την κινητοποίηση για τον ναό, κυρίως στο Αρκουδόρεμα, αφού είχε φτιαχτεί το φράγμα στις πηγές, έφερε αποτέλεσμα. Στις αρχές της δεκαετίας του 90 έγινε μια κινητοποίηση για τον Έστω. Αυτή δεν είχε αποτέλεσμα ενάντια στα δύο μεγάλα φράγματα του Νέστου. Υπήρχε ο μεγάλος, ο εμβληματικός αγώνας ενάντια στο μεγάλο φράγμα του Αγίου Νικολάου στον Άραχθο από το 1997 μέχρι το 2008. Είδα και τον Ανδρέα του Ζανίκα κάπου εδώ πίσω, που τον δώσαμε μαζί και τελικά καταφέραμε να τη ματαιώσουμε την κατασκευή αυτού του φράγματος. Και φυσικά ο 20χρονος αγώνας και παραπάνω ενάντια στην εκτροπή του Αχελώου και στα φράγματα της Μεσοχώρας και της Σικιάς. Για να συνοψίζω, μάλλον για να τελειώνω, άλλη μια εξέλιξη με ενδιαφέρον έχει τα χαρακτηριστικά αντεπίθεσης, ξεκινώντας εδώ και πολλά χρόνια από τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά πλέον με ραγδαία επέκταση και σε αρκετές ευρωπαϊκές χώρες και ιδιαίτερα στη Γαλλία, κερδίζει έδαφος η ιδέα της αποκατάστασης των ποταμών με την κατεδάφιση χιλιάδων παλιών και ούτως ή άλλως εξαντλημένων από την εναπόθεση φερτών υλών φραγμάτων. Είναι μια προοπτική που αξίζει να τη βάλουμε στην ημερήσια διάταξη και στη χώρα μας. Εν κατακλείδη, όλες αυτές οι εξελίξεις μας υπενθυμίζουν το μεγάλο καθήκον των οικολογικών κινημάτων στα Βαλκάνια. Να συνεργαστούν στενά, να διαμορφώσουν μια δικιά τους ατζέντα για το μέλλον της περιοχής και να μην την αφήσουν έρμεο του νεοφιλελευθερισμού και των εθνικισμών. Σας ευχαριστώ.
καλησπέρα και από μένα. Εκ μέρους της κίνησης Καθαρός Καλαμάς, Καλαμάς στην Αποτάμι, στην Ήπειρο, από τους οικοδεσπότες εδώ πέρα, μου ζητήθηκε να παρουσιάσω ένα θέμα που δεν ξέρω κατά πόσο είναι γνωστό σε όλους σας, διότι με πάρα πολύ επίμονο και έντεχνο τρόπο αποκρύπτεται πάρα πολύ. Το θέμα είναι αυτό, οι εξορίξεις υδρογονανθράκων στην Ήπειρο, στη Δυτική Ελλάδα, στο Ιόνιο, στην Κρήτη, στο 1 τρίτο της χώρας μας. Ο τίτλος λοιπόν της παρουσίασης είναι «Νερό ή πετρέλαιο» και ο αγώνας των τοπικών κοινοτήτων ενάντια σε αυτό. Ξεκινάμε με το ότι πραγματικά δύο πράγματα που είναι ασύμβατα, δεν πάνε μεταξύ τους, είναι οι εξορίξεις υδρογονανθράκων και το καθαρό νερό. Όπου υπάρχει εξορυκτικό πεδίο υδρογονανθράκων σε όλο τον κόσμο, είναι δύσκολο να βρει κανείς καθαρό νερό, ποιότητα ζωής και αμόλυτο περιβάλλον. Ενώ επιστημονικές μελέτες έχουν δείξει ότι οι εξορύξεις υδρογονανθράκων έχουν φέρει αυξήσεις των καρκίνων, των λευχαιμιών και οι πρώτες επιπτώσεις εμφανίζονται στο νερό το ίδιο. Είτε είναι υδροφόρος ορίζοντας, είναι πηγές, είτε είναι ποτάμιες. Μιλώντας τώρα για τα νερά της Ηπείρου, που η Ήπειρος είναι η υδρολογική καρδιά της Ελλάδας, έχουμε να πούμε ότι τα προβλήματα που θα δημιουργηθούν από τις εξορίξεις δεν είναι μόνο ότι απαιτείται πολύ νερό για να φτιαχτεί αυτή η λάσπη που χρειάζεται για να μπει μέσα στην γεώτρηση και τα τέλματα τα μεγάλα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ο φοβερός κίνδυνος των διαρροών, που πάντα, παντού και πάντοτε θα υπάρχουν, διότι δεν μπορεί να εξασφαλιστεί ούτε κατά τη διάρκεια της παραγωγής, ούτε κατά τη διάρκεια της επεξεργασίας, ούτε κατά τη διάρκεια της μεταφοράς, ή το να μην υπάρχει διαρροή. Σύμφωνα με τη ΣΜΠΕ, η ΣΜΠΕ είναι η περίφημη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, και αναφέρομαι κυρίως στο κομμάτι της Ηπείρου, αυτό έχουμε μελετήσει, αν και όλες οι υπόλοιπες θα δούμε αργότερα είναι το ίδιο. Η απόσταση ασφαλείας για εργασίες εξορυκτικές από τους υδατικούς πόρους ορίζεται στα 300 μέτρα. Με απλά λόγια, δηλαδή στα 300 μέτρα από ποτάμια, από πηγές, από υπόγεια νερά, θα είναι δυνατόν να γίνουν γεωτρήσεις σε βάθος 4.500 μέτρων μέχρι 5 χιλιόμετρων, με ό,τι συνεπάγεται αυτό για τα νερά. Δεν θα σας κουράσω με το ιστορικό, θα τα πω γρήγορα. Ποιο είναι το ιστορικό λοιπόν για τις έρευνες εξορύξεις των υδρογονανθράκων στην Ελλάδα, που πλέον αποτελούν στρατηγική επιλογή του ελληνικού κράτους. Ξεκινάει αυτό το πράγμα από τις αρχές του 20ου αιώνα, κυρίως στη Στεριά και κατά κύριο λόγο στη Δυτική Ελλάδα, από το 1920 περίπου. Από τις αρχές δεκαετίας του 60 ως το 70, στα μέσα της δεκαετίας του 70, οι έρευνες γίνονται πιο συστηματικές, οδηγούν στην ίδρυση του πρώτου φορέα έρευνας, ενώ στο τέλος αυτής της περίοδου, το 1974, γίνεται η ανακάλυψη των πρώτων εκμεταλλεύσιμων κοιτασμάτων στη Θάσο, το γνωστό κοίτασμα του Πρίνου και το κοίτασμα φυσικού αερίου του νόμου Καβάλας. Η πετρελαϊκή κρίση του 1973-1974 ζωηρεύει το επιχειρηματικό και το κρατικό ενδιαφέρον και έτσι έχουμε από το 1975 στο 1995 έντονη την κρατική παρέμβαση. Τότε ιδρύεται η δημόσια επιχείρηση πετρελαίου και σιγά σιγά άλλες εταιρείες παραχωρούνται από το ελληνικό δημόσιο άδειες για σεισμικές έρευνες και αποτέλεσμα τελικά όλης αυτής της ερευνητικής δραστηριότητας είναι η ανακάλυψη του κοιτάσματος του πετρελαίου στη θαλάσσια του περιοχή του Κατάκολου, στη Δυτική Πελοπόννησο και του κοιτάσματος φυσικού αερίου στην επανομή στη Θεσσαλονίκη. Από το 1995 και πέρα η έρευνα παραχωρείται πια στις πετρελαϊκές εταιρείες. Αλλάζουν το αδειοδοτικό καθεστώς, πραγματοποιείται το 96 ο πρώτος μεγάλος διεθνής γύρος παραχωρήσεων για 6 περιοχές και παραχωρούνται 4 περιοχές στη Δυτική Ελλάδα. Η Βορειοδυτική Πελοπόννησος και η Ετελοκαρδανία, ο Δυτικός Πατραϊκός Κόλπος και τα Ιωάννινα. Οι έρευνες που έγιναν σε αυτές τις περιοχές δεν απέδωσαν, αλλά και οι γεωτρήσεις που έγιναν δεν έφτασαν στο βάθος που προέβλεπαν οι αρχικές συμφωνίες, λόγω προβλημάτων και λόγω τεχνικών δυσκολιών. Στα Γιάννηνα εγκαταλείφθηκε μια βαθιά γεώτρηση που είχε φτάσει στα 4.000 μέτρα λόγω σοβαρών τεχνικών προβλημάτων της εταιρείας τότε, της Enterprise, με κίνδυνο να γίνει blowout, να γίνει έκρηξη. Τα διπλανά χωριά είχαν εφοδιαστεί με μάσκες, υπήρχε μια μεγάλη τέτοια ανησυχία. Ενώ στο Πατραϊκό δεν εκτελέστηκε η προγραμματισμένη γεώτρηση γιατί έφυγε η εταιρεία. Και οι εταιρείες τελικά αποχώρησαν άπρακτες το 2001.
Τα επόμενα χρόνια, ενσωματώνεται στην εθνική νομοθεσία οι κοινωνικές πολιτικές της απελευθέρωσης της ενέργειας, ενώ με τις δημοσίευσεις και τις αναλύσεις που εκπορεύονται από το λόμπι των υδρογόνων ανθράκων, προετοιμάζεται κοινή γνώμη ώστε να δεχτεί ανέμακτα τους νέους σχεδιασμούς. Ταυτόχρονα, βρισκόμαστε στο 2011, διαμορφώνονται νέο πολιτικό περιβάλλον που ευνοεί αυτούς τους σχεδιασμούς μέχρι σήμερα. Έτσι λοιπόν, με στην κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου, με Υπουργό Περιβάλλοντος και Ενέργειας την Έμιρη Μπίλη και Υφυπουργό το Μανιάτη, επεξεργάζεται η παγίωση της κατάστασης που έχει δημιουργήσει αυτή η λέλαπα της πράσινης ανάπτυξης, με τους νόμους για την επιτάξη της ανάπτυξης των ΑΠΕ και την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής κτλ. Ενώ προωθείται αθόρυβα αλλά πολύ συστηματικά το σχέδιο της έρευνας και της εξόρυξης υδρογόνων ανθράκων. Από το 2011, με το νέο δίδυμο Παπακοσταντίνου Υπουργό και Μανιάτη Υφυπουργό, έχουμε την περιβαλλοντική αδειοδότηση της εξόρυξης χρυσού στη Χαλκιδική και το νέο νόμο για την αγορά ενέργειας, στον οποίο νόμο περιλαμβάνονται οι ρυθμίσεις για την έρευνα, την παραγωγή και τα δίκτυα υδρογόνων ανθράκων. Από το 2011 και μετά ακολουθούν διαγωνισμοί για έρευνα και εξόρυξη με ευρεία διακομματική συνένεση και σε τρεις φάσεις, όπου σιγά σιγά είτε με τη διαδικασία της ανοιχτής πρόσκλησης, είτε με τη διαδικασία της παραχώρησης, είτε με τη διαδικασία του διαγωνισμού, παραχωρούνται τα οικόπεδα, όπως τα έχουν ονομάσει, Ιωαννίνων, Δυτικού Κατακόλου, Δυτικού Πατραϊκού, Άρτας Πρέβεζας, 20 περιοχών του Ιωνίου και της θαλάσσιας περιοχής νότια της Κρήτης. Για να φτάσουμε στις μέρες μας, σε αυτό το χάρτη που βλέπετε, όπου το 1 τρίτο της χώρας έχει παραδοθεί στις πετρελαϊκές. Είτε θαλάσσιες δηλαδή εξορύξεις, είτε χερσαίες εξορύξεις. Κάτι που θα επιχειρηθεί και για πρώτη φορά στη χώρα μας. Όμως όλες αυτές οι παραχωρήσεις τι πραγματικά κρύβουνε, σε τι ακριβώς συνενούν αυτοί που τους κάνουν. Ο πρώτος μύθος που υπάρχει και έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ στην Ήπειρο είναι το απλοϊκό ερώτημα. Γιατί τάχα μου να μην ξέρουμε τι έχουμε. Και κάποιοι δήμαρχοι βγαίνουν και λένε ότι ναι, είναι υπέρ των ερευνών, διότι καλό είναι να ξέρουμε τον πλούτο, διότι πλούτο το ονομάζουν αυτό το πράγμα, αλλά κατά των εξορύξεων. Και κοινό, αυτό που θα τονίσουμε εμείς, ότι το κοινό σημείο σε κάθε παραχώρηση, σε όλες τις συμβάσεις, είναι πως πρόκειται για μία και ενιαία σύμβαση, η οποία δεν μιλάει ξεχωριστά για την έρευνα και την εκμετάλλευση, αλλά αυτά τα δύο πράγματα πηγαίνουν πακέτο. Με λίγα λόγια, λοιπόν, παραχωρούμε, μισθώνουμε, νοικιάζουμε, σαν κράτος δίνουμε το δικαίωμα για έρευνα και εκμετάλλευση στο 1 τρίτο της χώρας σε πετρελαϊκές εταιρείες για περίπου 42 χρόνια. 7 χρόνια θα βαστίξει η έρευνα σε κάθε περιοχή, 25 χρόνια θα βαστίξει η εκμετάλλευση και θα υπάρχουν και δύο παρατάσεις των 5 χρόνων, εάν χρειαστεί και αν τα ζητήσει η εταιρεία. 42 λοιπόν χρόνια, από εδώ και πέρα παραχωρούμε τον τόπο μας. Εδώ δείχνουμε απλά το νόμο, ακριβώς αυτός είναι των Ιωαννίνων, τη σύμβαση των Ιωαννίνων, αλλά όλες είναι ίδιες, που ορίζει σαφέστατα ότι μιλάμε για έρευνα και εκμετάλλευση. Και να δούμε σε συντομία τι ακριβώς πρόκειται να γίνει. Η έρευνα περιλαμβάνει καταρχάς κάποια στάδια. Στο πρώτο στάδιο υπάρχουν οι έρευνες, είτε είναι γεωλογικές, είτε είναι γεωφυσικές, είτε είναι κυτρισματολογικές, είτε είναι σεισμικές, σε αυτό το στάδιο βρίσκονται τώρα. Ενώ το στάδιο της εκμετάλλευσης, που θα περάσουν μόλις βρουν τα κοιτάσματα τα οποία ξέρουν ότι υπάρχουν, περιλαμβάνει την όρεξη γεωτρήσεων ανάπτυξης του κοιτάσματος, ανάπτυξη εγκαταστάσεων παραγωγής και βεβαίως δικτύου αγωγών μεταφοράς υδρογόνων ανθράκων. Και δεν μιλάμε για τους αγωγούς που θα έρχονται, EastMed και TAP και τέτοια, μιλάμε για τα πετρέλαια ή το φυσικό αέριο που θα παράγεται, που θα βγαίνει από εκεί πέρα. Στην πρώτη αυτή φάση λοιπόν των ερευνών, τα 3 χρόνια, πρόκειται να γίνουν, οι γραμμές που βλέπετε είναι αυτές οι γραμμές που θα γίνουν οι σεισμικές έρευνες. Φτάνουν σε πάρα πολλά χιλιόμετρα, είναι στα 400 πόσα χιλιόμετρα, και σε αυτά θα γίνουν 11.500 ερευνητικές σεισμικές γεωτρήσεις. Σε κάθε 50 μέτρα περίπου θα ανοίγονται μικρές γεωτρήσεις βάθους 20 μέτρων και θα μπαίνουν μέσα εκρηκτικά ώστε να γίνεται η έκρηξη. Εδώ στην εικόνα βλέπετε μια τέτοια τρύπα, ενώ εκεί που βρίσκονται οι διασταυρώσεις θα πηγαίνουμε στα 80 μέτρα και θα υπάρχουν εκρηκτικά μέχρι 18 κιλά. Θα ανοιχτούν δρόμοι πλάτους 3 μέτρων με αποψηλώσεις στις γραμμές εργασιών, ακόμα και σε προστατευόμενες περιοχές, σε αρχαιολογικούς χώρους, δίπλα σε κατοικημένες περιοχές και βεβαίως μέσα σε ποτάμια και πηγές. Θα δημιουργηθούν ελικοδρόμια, διότι θα υπάρχουν καθημερινές πτήσεις
ελικοπτέρων που θα μεταφέρουν τον εξοπλισμό και τα μηχανήματα σε δυσπρόσιτα μέρη που δεν μπορούν να πάνε τα συνεργεία και θα υπάρχει διαπλάτενση και άνοιγμα των δρόμων. Στη δεύτερη φάση θα προχωρήσουν σε δύο ερευνητικές γεωτρήσεις, βαθιές, πάνω από τα 4.500 μέτρα, στα σημεία που θα κρίνει η εταιρεία μετά τα αποτελέσματα των σεισμικών ερευνών ότι θα είναι τα πρόσφατα. Και από εκεί και πέρα, χωρίς καμία περαιτέρω διαδικασία, με μία απλή αίτηση και με μία άλλη μελέτη, τάχαμε ότι ήταν μελέτη, θα περάσουν στο στάδιο της εκμετάλλευσης, παραγωγής και εκμετάλλευσης. Ήδη από τη στρατηγική μελέτη αναφέρονται ενδεικτικά εδώ πέρα ότι από τα πρώτα πράγματα που θα επηρεαστούν, εκτός το έδαφος και τον αέρα, είναι το νερό. Το νερό, είτε επειδή θα βγαίνει από τη διάτρηση των υπόγειων υδροφόρων σχηματισμών, διότι για να πας 4,5 και 5.000 μέτρα κάτω, προφανώς θα βρεις υδροφόρο ορίζοντα. Μέσα εκεί λοιπόν μπορεί να υπάρχει, στον ταμιευτήρα μπορεί να υπάρχει νερό. Νερό χρησιμοποιείται για να πιέζουν από εκεί και πέρα, κάνουν εισπίεση για να μπορέσουν να βγάλουν το πετρέλαιο, το αέριο πάνω. Και αυτό το νερό που θα βγαίνει, θα μπαίνει σε διάφορες δεξαμενές και έχει μέσα ένα σωρό στοιχεία, ακόμα και ραδιενέργα. Η εμπειρία από το κοντινό Φιέρι στην Αλβανία, δεν έχουμε χρόνο να σας δείξω βίντεο, δείχνει ότι ακριβώς αυτό. Ότι μέσα από αυτές τις μεθόδους οι άνθρωποι στα χωριά έχουν χάσει κάθε πηγή πόσιμου νερού. Έχουν μολυνθεί όλες οι πηγές τους. Εκτός από τους καρκίνους και τις λευκαιμίες που λέγαμε, που είναι και το παράδειγμα στη Βασιλικάτα. Δεύτερο παραμύθι τώρα είναι ότι η εκμετάλλευση και η έρευνα και η εξόρυξη, συγγνώμη, υδρογόνα θράκων υποτίθεται ότι γίνεται για την κάλυψη των ενεργειακών αναγκών της χώρας. Είναι αλήθεια έτσι? Τι λένε οι συμβάσεις? Οι συμβάσεις λένε λοιπόν, μάλλον πριν από τις συμβάσεις, οι εκτιμήσεις για τις τρεις περιοχές που βρίσκονται σε πιο προχωρημένο στάδιο αυτή τη στιγμή, όπου να αρχίσει το κατάκολο κανονικά η εξόρυξη, είναι 100 βαρέλια για την περιοχή των Ιωαννίνων, 100 εκατομμύρια βαρέλια, 200 εκατομμύρια βαρέλια για την περιοχή του Δυτικού Πατραϊκού και περίπου 11 εκατομμύρια βαρέλια για το κρίσιμο του κατάκολου, τα οποία θα πρέπει να εξορυχθούν μέσα σε χρονικό διάστημα 25 ετών, όπως είπαμε. Αυτές οι ποσότητες υπολογίζεται ότι καλύπτουν λιγότερο από 3,5 χρόνια των αναγκών της Ελλάδας σε πετρέλαιο, αν βέβαια τα παίρναμε ολόκληρα, που δεν τα παίρνουμε ολόκληρα εμείς. Θα τα πάρουν οι εταιρείες. Τι θα πάρει λοιπόν το δημόσιο, για να δούμε. Θα πάρει, υπάρχει, να μην σας ζαλίσω πάρα πολύ, θα σας το πω γρήγορα, ένα συντελεστής ARI, είναι τα περίφημα royalties, ο οποίος ουσιαστικά έχει να κάνει με τα έσοδα και τα έξοδα, τις εισροές και τις εκτροές της εταιρείας, και αν αυτός ο συντελεστής είναι χαμηλότερος ίσως από το μισό, το ποσοστό μισθώματος θα είναι 2%, και το ψηλότερο που θα μπορεί να φτάσει θα είναι το ποσοστό μισθώματος στο 20%. Που δεν πρόκειται να φτάσει βέβαια εκεί, διότι οι εταιρείες μπορούν να μαγειρεύουν με τέτοιο τρόπο όλα αυτά τα στοιχεία, ώστε να μην μπορεί να φτάσει ποτέ εκεί πέρα αυτό το πράγμα. Το μίσθωμα θα είναι είτε σε πετρέλαιο, είτε σε χρήμα. Αντίστοιχο δηλαδή, όσο στοιχίζει το πετρέλαιο. Η ικανοποίηση των εγχώριων αναγκών θα μπορεί να ζητηθεί, κυριολεκτικά να ζητηθεί από το κράτος, το δικό μας, από τις εταιρείες, μόνο σε περίπτωση πολέμου, απειλής πολέμου ή άλλης κατάστασης έκτακτης ανάγκης, και πάλι για να υποχρεώσουμε τις εταιρείες να μας πουλήσουν το σύνολο του πετρελαίου που δικαιούμαστε με βάση τη σύμβαση που θα έχουμε κάνει. Και βεβαίως σε τιμές που θα είναι οι τρέχουσες τιμές της αγοράς. Δεν σταματάνε εδώ πέρα, συνεχίζουν αυτή την προπαγάνδα λέγοντας ότι θα παίρνουμε και λεφτά από το κράτος, σαν κράτος αυτή τη δραστηριότητα. Τι θα παίρνουμε λοιπόν? Θα υπάρχει κάποια φορολογία. Η φορολογία είναι ένα 25% στα καθαρά κέρδη της εταιρείας. Δηλαδή, ό,τι βγάλει η εταιρεία σαν καθαρά κέρδη, από αυτά θα πάρουμε το 25%. 20% θα πάνε στο κεντρικό κράτος και το 5% στην περιφέρεια. Έξω από το ότι αυτό το πράγμα ήδη, όπως έχει δουλέψει στον Πρίνο, που ήταν και 40%, δεν έχει αποφέρει ουσιαστικά παραψίχουλα στο ελληνικό κράτος, είναι πραγματικά προκλητικό να φορολογούνται οι εταιρείες με 20% όσο φορολογείται και οποιοδήποτε φυσικό ή νομικό πρόσωπο. Έτσι. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο ευνοούνται και πόσα τίποτα θα πάρουμε εμείς. Το άλλο μεγάλο παραμύθι είναι οι περίφημες αποζημιώσεις που θα πάρουν όσοι έχουν την τύχη να βρεθεί κοίτασμα στα χωράφια τους. Κυκλοφορεί πολύ στην Ήπειρο ότι όλοι θα γίνουμε εμμύριδες με τα κοιτάσματα που θα βρούμε.
Αυτές οι αποζημιώσεις λοιπόν είναι τα εξής εκπληκτικά ποσά. 10 ευρώ ανά τετραγωνικό χιλιόμετρο για το πρώτο στάδιο έρευνας, 15 ευρώ το τετραγωνικό χιλιόμετρο για το δεύτερο, 20 ευρώ για το τρίτο και πλέον θα πάρουμε 200 ευρώ το φοβερό αυτό ποσό, το 200 ευρώ ανά τετραγωνικό χιλιόμετρο όταν θα αρχίσουν να βγαίνουν τα πετρέλαια. Έτσι λοιπόν θα γίνουν ενμήρυδες στην Ήπειρο αυτό που ονειρεύονται. Και τέλος θα μας δώσουν και κάτι μπόνους, τα οποία θα είναι 500 χιλιάρικα μόλις υπογραφτεί η σύμβαση και θα φτάσουν μέχρι 15 εκατομμύρια αν και όταν φτάσει η παραγωγή πρώτη φορά στα 100 εκατομμύρια βαρέλια, δηλαδή όταν θα αντληθούν τα πάντα. Ένα άλλο μεγάλο επιχείρημα είναι ότι ο κόσμος θα βρει δουλειά. Διότι όντως το πρόβλημα εργασίας, ειδικά στις περιοχές του Πογονίου που είναι και ερημοποιημένες, είναι πάρα πολύ μεγάλο και όχι μόνο του Πογονίου. Αυτό βέβαια εξτομίζεται χωρίς να έχει γίνει καμία μελέτη, όπως προβλεπόταν και όπως θα πρέπει να γίνεται, πρώτα απ' όλα για το τι θέσεις θα χαθούν. Διότι μέσα από την διαδικασία της εξόρυξης των υδρογονανθράκων είναι προφανές ότι δεν μπορεί να υπάρχει ούτε τουρισμός, ούτε πρωτογενής παραγωγή, ούτε αγροτική παραγωγή, ούτε κτηνοτροφία, ούτε μελισσοκομεία, ούτε αλληλεία, ούτε τίποτα. Διότι για τον ίδιο λόγο που δεν αγοράζουμε πια τσιπούρες από την Ελευσίνα, ενώ παλιά πηγαίναμε εκεί, ή φέτα από την Ελευσίνα, το ίδιο ακριβώς θα κάνουμε και στην Ήπειρο. Και βεβαίως όλοι αυτοί οι άνθρωποι που θα μείνουν χωρίς δουλειά και χωρίς εισόδημα δεν πρόκειται να απορροφηθούν από τις πετρελαϊκές. Πόσο κόσμο θέλει η εταιρεία, ειδικά και τη σύμβαση των Ιωαννίνων του Οικοπαίδου. Είναι φοβερό να το λες έτσι. Ιωαννίνων Θεσπρωτείας, η εταιρεία έχει ανακοινώσει ότι θα χρειαστεί 180 άτομα, δεν να πάνε 200. Ήδη κάποια από αυτά δουλεύουν για 15-20 μέρες, με μεροκάματα εσχρά, δεν ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται με την ασφάλισή τους και μετά από λίγο, αφού κόψουν τα δέντρα στην περιοχή τους για να περάσουν και να γίνουν οι σεισμικές έρευνες και οι τοποθετήσεις των γεωφώνων, απολύονται. Η προεταιρεία προφανώς θέλει εξειδικευμένο προσωπικό. Δεν θα πάνε οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι να δουλέψουν. Και τόσο πολύ εξειδικευμένο προσωπικό, ώστε στη σύμβαση προβλέπεται ότι οι εταιρείες δικαιούνται να απασχολούν αλλαδαπό προσωπικό στην Ελλάδα για τις εργασίες πετρελαίου. Έτσι, αυτοί απ' έξω θα φέρουν τους δικούς τους, αυτούς που ξέρουν, θα εκπαιδεύσουν εδώ κάποιους ελάχιστους, προβλέπεται, λέει, να εκπαιδεύσουν εδώ πέρα προσωπικό για να δουλέψει, δίνοντας τα τρομακτικά ποσά των 50.000 το χρόνο για εκπαίδευση προσωπικού, όταν θα έχουμε στο πρώτο στάδιο των ερευνών, ενώ όταν θα φτάσουμε στην εμπορική εκμετάλλευση θα δίνουν 100.000 το χρόνο. Δεν ξέρω ποιον μπορεί να εκπαιδεύσει με αυτά τα χρήματα, βέβαια, έτσι. Και βεβαίως, το προσωπικό που θα δουλέψει θα είναι ξένο. Πολλοί αναφέρουν, δεν το έχω γραμμένο εδώ, το περίφημο ότι για ένα ευρώ που θα γίνει επένδυση θα αποφέρει 3 ευρώ στην τοπική οικονομία. Αλλά όπως σας είπα και πριν, κανείς δεν αναφέρει ότι πόσα θα είναι τα ευρώ που θα χαθούν για κάθε ευρώ επένδυσης. Ποιος θα τα ελέγχει όλα αυτά, τι ακριβώς θα γίνεται, που αν υπάρχει διαφωνία ανάμεσα στο κράτος και τις εταιρείες, ποιος τις λύνει. Ένας αποκλειστικός εμπειρογνώμονας, ο οποίος. Τι είναι? Είναι μέλος του Ινστιτούτου για την Ενέργεια του Λονδίνου ή του Αμερικανικού Ινστιτούτου Πετρελαίου ή του Γαλλικού Ινστιτούτου Πετρελαίου, δηλαδή πετρελαϊκών εταιριών, με την προϋπόθεση ότι σε περίπτωση σύγκρουσης συμφερόντων, ο εκμισθωτής μπορεί να βάλει έναν άλλο ανεξάρτητο αναγνωρισμένο Ινστιτούτο Πετρελαίου, άλλου κράτους, αλλά πάλι εκεί όπου παράγονται οι υδρογονάνθρακες. Σε κάθε περίπτωση όμως, η γνώμη του αποκλειστικού εμπειρογνώμονα γίνεται δεκτή. Όπως πολύ ωραία το έχει διατυπώσει εδώ πέρα μια συναγωνίστρια, σε όλες τις περιπτώσεις θα καθορίζει τις αποφάσεις που παίρνουν και οι εκπρόσωποι του δημοσίου θα αναγκάζονται να ομοφωνούν. Και εδώ το σχετικό άρθρο. Ένα ακόμα. Ποιος θα ελέγχει, ποιος θα κάνει τις μελέτες, τις περιβαλλοντικές και ποιος θα ελέγχει εάν τα πράγματα πηγαίνουν όπως ορίζουν οι μελέτες. Η ίδια η εταιρεία. Στη σύμβαση αναφέρεται ρητά ότι η ολοκληρωμένη μέρημνα για την πρόληψη, τον περιορισμό και την αντιμετώπιση των επιπτώσεων στο περιβάλλον θα πρέπει να ανατεθεί σε διακριτή μονάδα περιβάλλοντος που θα οργανωθεί και θα λειτουργεί με αποκλειστική ευθύνη του φορέα στον οποίο έχει παρακολουθεί το δικαίωμα έρευνας και εκμετάλλευσης. Οι εταιρείες δηλαδή ελέγχουν τον εαυτό τους. Ένα ακόμα θέμα είναι ότι μέσα στις παρακολουθήσεις εκτάσεις,
σε όλο αυτό το 1 τρίτο της Ελλάδας και όχι μόνο στην Ήπειρο, βρίσκονται περιοχές προστατευόμενες. Περιοχές Natura, περιοχές Ramsar, υγρότοποι μάλλον Ramsar, έτσι, που η χώρα μας, όπως είδαμε και για τα ποτάμια και για τον ναό στην Αλβανία πριν, έχει δεχτεί, έχει υπογράψει, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία πλέον. Το όλο σχέδιο αυτής της εκτεταμένης εξόρυξης των οργανθράκων, λοιπόν, αποτελεί μια εντελώς καταστροφική επιλογή. Όση προσπάθεια και να γίνεται να υποβαθμιστούν οι κίνδυνοι και να μας πείσουν ότι τα πιθανά αποθέματα αφορούν το φυσικό αέριο και όχι τα πετρέλαια, έτσι ώστε να μετριάσουν και το, ότι η καύση του φυσικού αερίου δεν έχει το ίδιο αποτέλεσμα και σε μόλις συνρύπανση και σε σχέση με την κλιματική αλλαγή, εμείς στην πράξη περιμένουμε τα εξής απτά πράγματα. Τη ρύπανση των ιδανικών αποθεμάτων, των ποταμών και των ρεμάτων και της γεωργικής γης από τις διαρροές. Την ανεξέλεγκτη απόθεση των αποβλήτων της εξόρυξης, την αποψήλωση τεράστιων δασικών εκτάσεων, την παραγωγή τοξικών αποβλήτων από τη χρήση χημικών ουσιών, την αύξηση των εκπομπών αερίων που συμβάλλουν στο φαινόμενο του θερμοκηπίου, τη σεισμικότητα, διότι οι έρευνες έχουν δείξει και με τις μεθόδους που χρησιμοποιούν, fracking και τέτοια, ότι υπάρχει σεισμικότητα σε περιοχές που δεν υπήρχε. Πριν λίγες μέρες έγινε σεισμός στην Ολλανδία, που δεν γινόταν ποτέ, ακριβώς επειδή γίνονται αυτές οι εξορύξεις φυσικού αερίου. Τεράστια προβλήματα υγείας των κατοίκων που είπαμε και πριν. Και βεβαίως καταστολή και εκδίωξη των τοπικών κοινοτήτων, για να μπορέσουν οι εταιρείες να κάνουν ελεύθερη τη δουλειά τους. Και απροθεμία των κυβερνήσεων για κοινωνικό και περιβαλλοντικό έλεγχο των εξορυκτικών δραστηριοτήτων, όποιος και αν είναι ο φορέας τους. Τι γίνεται τώρα με τα τοπικά κινήματα? Οι πρώτες μαζικές αντιδράσεις εκδηλώθηκαν στην Ήπειρο το 2017. Ενώ ήταν ήδη γνωστό από το 2014 ότι θα ξεκινήσουν αυτές οι έρευνες, δεν είχε δοθεί τόση σημασία. Με το που εμφανίζονται σε περιοχές του Ζαγορίου, λοιπόν, άνθρωποι της εταιρείας και αναζητούν ιδιοκτήτες που περνάνε οι γραμμές έρευνας μέσα από τα χωράφια τους, από τις ιδιοκτησίες τους, γίνεται γνωστό. Ήδη το Δασαρχείο είχε δώσει σχετική άδεια για να αποψηλωθούν και να διανοηθούν δρόμοι σε δημόσιες εκτάσεις. Ενώ οι Δήμοι Πογονίου, Ζήτσας, Ζαγορίου, Σιουλίου, Φιλιατών και Ιγουμενίτσας είχαν απαντήσει επίσης θετικά σε αίτημα της εταιρείας για παραχώρηση δημοτικών εκτάσεων. Υπάρχουν με λίγα λόγια τριών ειδών εκτάσεις. Οι δημόσιες που ανήκουν στο κράτος, και δεν είναι τυχαίο που όλα αυτά αρχίσανε να βγαίνουν και οι άδειες δοθήκαν μετά που τελείωσε η ιστορία με τους δασικούς χάρτες και χάθηκαν πάρα πολλές ιδιοκτησίες. Οι δημοτικές, αυτές που ανήκουν στο Δήμο, και οι ιδιωτικές. Οι δημόσιες και οι δημοτικές, λοιπόν, παραδόθηκαν. Έτσι, εκτός από μια σειρά τοπικών φορέων και φορέων των αποδήμων υπηρετών, συγκροτείται σιγά-σιγά και μια πανγιανιώτικη πρωτοβουλία στην Ήπειρο, ενάντια στις εξορύξεις, που παίζει ρόλο πια στην ενημέρωση, το πολύ σημαντικό, διότι όλα αυτά περάσαν και γίνανε χωρίς ενημέρωση, γίνανε στα κρυφά. Δεν έγινε καμία διαβούλευση με τις τοπικές κοινότητες. Δεν χρειάζεται να πούμε, τα είδαμε και πριν στην ταινία ακριβώς πώς λειτουργούν αυτά τα πράγματα. Και άρχισαν να φωνάζουν πρώτα απ' όλα, εκτός την ενημέρωση, σε δημάρχους να γίνουν ημερίδες διαβούλευσης. Αποτέλεσμα αυτών των πρώτων κινητοποιήσεων ήταν ότι γίνανε κάποιες δύο ημερίδες, μία στο Δήμο Ζήτσας και μία στο Δήμο Ζαγορίου, οργανωμένες από τους πολίτες και αργότερα ακολούθησαν οι Δήμοι. Και σαν πρώτη επιτυχία έφεραν την αλλαγή της τάσης ενός Δήμου, του Δήμου Ζαγορίου. Στην Αθήνα σιγά σιγά αναγκάζεται η Πανυπηρωτική Συνομοσπονδία να κάνει αντίστοιχη μερίδα ενημέρωσης και αρχίζουν μια σειρά παρεμβάσεις και στην Αθήνα εκτός από την Ήπειρο, από την πίτα του Ηπειρώτη του 2018. Σιγά σιγά στην πορεία συγκροτούνται αντίστοιχες επιτροπές, ανοιχτές συνελεύσεις, πρωτοβουλίες πολιτών, ομάδες, τόσο στην πόλη των Ιωαννίνων, όσο και στη Θεσπρωτεία, στην Άρτα, στην Πρέβεζα, στην Αθήνα, στα νησιά του Ιωνίου και πρόσφατα στην Κυπαρισία. Παράλληλα, κατά των εξορύξεων δραστηριοποιούνται περιβαλλοντικές ΜΚΟ και κάποια πολιτικά κόμματα και οργανώσεις που δεν είναι από αυτά που βρίσκονται στη Βουλή. Πλην του ΚΚΕ, εδώ οφείλουμε να το πούμε, το οποίο έχει δηλώσει ότι είναι κατά των εξορύξεων, όχι επειδή είναι κατά γενικά των εξορύξεων, επειδή στο δεδομένο πλαίσιο οι εξορύξεις δεν είναι για το λαό. Ενώ αν ήταν, θα ήταν καλές. Έτσι λοιπόν, οργανώνονται ενημερωτικές δράσεις σε πόλεις
και χωριά. Όλο το καλοκαίρι πέρυσι γυρνάγαμε στα χωριά, στο Μπογόνι και στη Ζίτσα. Και έχουν μέχρι τώρα πραγματοποιηθεί τρεις μεγάλες κινητοποιήσεις πανελλαδικού χαρακτήρα μέσα σε ένα χρόνο. Μία στα Γιάννηνα τον Ιούνιο του 2018, στην Αθήνα φέρες το Φλεβάρι και στις αρχές του μήνα στα Γιάννηνα. Οι οποίες δείχνουν πάρα πολλά πράγματα. Εδώ έχουμε εικόνες από αυτές τις κινητοποιήσεις. Δείχνουν πάρα πολλά πράγματα για το προς τα που πηγαίνουμε. Οι πρωτοβολίες πια που δραστηριοποιούνται. Τελειώνω. Οι πρωτοβολίες που δραστηριοποιούνται ενάντια στις εξορίξεις του Γοναθράκου, λοιπόν, θέτουν το ζήτημα του εξορρυκτικού μοντέλου και των καταστροφικών συνεπειών του στο περιβάλλον, συνδέοντάς το με όλα τα θέματα που έχει ασχοληθεί το σύνολο του οικολογικού κινήματος, όπως το νερό, η δημόσια υγεία και φυσικά η εξόρυξη χρυσού. Και τελικά υπάρχει η προσπάθεια εξυδετερώσης του κινήματος. Πρώτα απ' όλα με το να αγνοείται παντελώς από τα ΜΜΕ, να μην αναφέρεται τίποτα γι' αυτό. Αντιθέτως, η ΕΤ να προβάλλει διάφορα ντοκιμαντέρ που να μας λένε πόσο καλά είναι τα πετρέλαια, πόσα εκατομμύρια βαρέλια υπάρχουν και πόσα τρεις θα βγάλουμε. Και σιγά σιγά υπάρχουν από τις εταιρείες οι προσπάθειες για δωρεές, για χορηγίες, ώστε να χρυσώσουν το χάπι. Κατηγορούνται όσοι αντιδρούν σαν υποκινούμενοι, οπαδοί του όχι και όλα, αντικειμενικοί σύμμαχοι των αλβανικών συμφερόντων, σύμμαχοι του Πούτιν, ξέρω εγώ, διότι και διάφορα τέτοια. Και βεβαίως υπάρχουν και προς το παρόν αόριστες, αλλά και συγκεκριμένες κινήσεις έγιναν στην Ήπειρο για ποινικοποίηση ή για εκφοβισμό. Αυτά είναι με λίγα λόγια. Αυτή είναι με λίγα λόγια λοιπόν η κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε και η κατάληξη είναι ότι η πολιτική απόφαση για έρευνα και εξόρυξη πετρελαίου σε αυτή την εποχή που παγκοσμίως αυτή η πρακτική τίνει να εγκαταλειφθεί δείχνει ότι ο μοναδικός σκοπός είναι να μπορέσουμε να ξεπουλήσουμε, να φτωχοποιήσουμε και να ερημώσουμε τη χώρα και να καταστρέψουμε το ότι έχει μείνει. Απέναντι σε αυτά λέμε λοιπόν όχι στις έρευνες, όχι στις εξορύξεις και όχι στην καταστροφή. Ευχαριστώ και μακρηγόρηση. Λοιπόν, σας βομβαρδίσαμε νομίζω απόψε με πληροφορία. Ήτανε πολύ. Σκοπός μας ήταν να σε ενημερώσουμε κατά βάση για τα φράγματα και για τα ποτάμια και για το νερό, αλλά νομίζουμε ότι δεν γινόταν να μην αναφερθούμε στα πετρέλαια, που είναι ένα φλέγον ζήτημα αυτή την περίοδο στην Ήπειρο. Δεν θέλω να καθυστερήσω άλλο. Δεν θα προχωρήσω εγώ σε κάποιες ερωτήσεις. Αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις από το κοινό, γιατί δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο μπροστά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση. Έχω ασχοληθεί από παλιά έτσι και με αυτά τα κομμάτια. Η αιωλική ενέργεια επίσης είναι και αυτή καταστροφική για την πανίδα και όχι μόνο ενεργειακά θα λέγαμε. Και εκεί υπάρχουν ελάχιστα επίσης ωφέλη. Πάρα πολύ ενθαρρυντικό και σας ευχαριστώ πάρα πολύ πολύ και θα ήθελα λίγο περισσότερα λόγια για την γαλλική επιτυχία να αρχίσει η αντιστροφή αυτού του ορυμαγδού της όχι μόνο χλωρίδας και πανίδας, της ροής με εμφράγματα ζωής, εμφραγματική, όπως είναι ο άνθρωπος, κατάσταση δημιουργείται. Για να αντιμετωπίσουμε το μοντέλο που ο Μπαμπινιώτης, ο γνωστός λεξικογράφος, έχει διαδώσει και πολιτικά αυτές τις μέρες, να είναι κάποιον σύνθημα, δεν θα ήθελα να πω ποιο ακριβώς, η ανοχή και μόνο είναι πολύ σοβαρή, ότι λάθος, το λάθος το επαναλαμβανόμενο θεωρείται σωστό. Αν δηλαδή δεν πετύχει αυτή η γαλλική μορφή αντιστροφής των πραγμάτων, που πρέπει να, και να ενημερωθούμε και να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, θα συνεχίζεται η καταστροφή όχι μόνο της χώρας μας και εμείς ευτυχώς είμαστε πετυχημένοι θα λέγαμε από τα ελληνοτουρκικά που γιατί είναι κλειστή θάλασσα για όλη Μεσόγειος πόσο μάλλον και η Ανατολική με τις αναχαιτήσεις και γιατί θα είχαν γίνει ήδη και γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι η ποιότητα του πετρελαίου στον πρίνο είναι με 48% υδρόθιο.
το οποίο είναι άχρηστο, δηλαδή είναι η πιο κακής κατηγορίας πετρέλαιο και παρόλα αυτά άλλα συμφέροντα το προωθούν. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά έτσι, τον άνθρωπο που έχει πάρει διδακτορικά πάνω σε αυτό το τομέα, τον Βασίλη τον Καρκούλια, στη Γερμανία και αυτός εκπαιδευμένος. Και είναι κάτι το πολύ πολύ ενθαρρυντικό ότι ξεκίνησε κάτι. Σας συγχαίρω και θα είμαι πραγματικά και στη διάθεσή σας να κάνουμε ό,τι καλύτερο γίνεται. Ευχαριστούμε πολύ. Υπάρχει κάποιος άλλος που... Ναι. Αφού πω εν συντομή ότι ήταν εξαιρετική και η ταινία και οι παρεμβάσεις όλων... Ναι, θέλετε να πείτε το όνομα σας. Στέλιος Χαλάτσης. Ήταν εξαιρετική και η ταινία και οι παρεμβάσεις όλων. Έχω μία απορία. Αν κάποιος δεν ήξερε τίποτα από αυτά, πριν ακούσει την παρέμβαση του Καλαμά, θα έλεγε καλά, υπάρχουν κάποιοι τρελοί που θέλουν να μας χαλάσουν τα ποτάμια στην Ευρώπη. Δεν είναι έτσι προφανώς και από το θέμα των εξορίξεων που μπήκε, καταλάβαμε ότι υπάρχουν κάποιοι που θέλουν και άλλα πράγματα. Αν υπήρχε κάποιος εδώ από τα κινήματα κατά των ΒΑΠΕ, των βιομηχανικών αιωλικών και όχι γενικά η αιωλική ενέργεια που από μόνη της δεν είναι κακό, θα βλέπαμε επίσης παρόμοια πράγματα. Αν υπήρχε κάποιος από τις κουριές, θα υπήρχε επίσης. Αυτό που θέλω να πω και είναι ερώτηση σε εσάς, δεν θέλω να εκφράσω εγώ γνώμη, είναι υπάρχει κάτι που τα συνδέει όλα αυτά. Αυτοί που τα παρουσιάζουν ως καλά, δηλαδή κυβερνήσεις, τράπεζες, επενδύσεις, Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ. Όλα αυτά τα ονομάζουν ανάπτυξη. Όλα αυτά συνδέονται με μία λέξη. Ανάπτυξη. Θέλουν να μας πούνε ότι όλα αυτά έχουν μεν μερικές κακές επιπτώσεις, αλλά θα μας αναπτύξουν. Θα μας κάνουν πλούσιους, να φύγουμε από την κρίση κλπ. Δεν θα πρέπει όταν μιλάμε για αυτά, όποιος μιλάει για αυτά, να αντικρούει κατευθείαν αυτό το θέμα και να λέει, ακούστε, ναι μεν είναι το θέμα της φύσης πρωταρχικό, να υπερασπίσουμε όλα αυτά που και η ταινία και όσοι κάναν παρεμβάσεις βάλανε. Υπάρχει όμως ένα θέμα το οποίο οι άλλοι μας παρουσιάζουν ως ανάπτυξη. Είναι ψέμα, γιατί υπάρχει μια άλλη ανάπτυξη, όπως αναφέρθηκε στον Καλαμά, για την άλλη ανάπτυξη, την τοπική, η οποία καταστρέφεται. Πάρα πολλά επαγγέλματα, πάρα πολλές καλλιέργειες κλπ. Να μην επεκτείνομαι. Αυτή η ανάπτυξη καταστρέφεται, αλλά δεν είναι σημαντική και έρχεται μια άλλη ανάπτυξη. Αυτό. Υπάρχει καταρχήν όσον αφορά το θέμα των φραγμάτων, αν είδατε υπάρχει και στο τέλος της ταινίας, υπάρχει αυτή τη στιγμή υπογραφές, υπάρχει ένα link που οδηγεί τέλος πάντων στην συλλογή υπογραφών σε παγκόσμιο επίπεδο κατά της δημιουργίας νέων φραγμάτων στα Βαλκάνια. Σε πρώτη φάση αυτό μπορώ να σας το πω σίγουρα ότι υπάρχει. Δεν ξέρω αν κάποιος έχει κάποια άλλη απάντηση ή υπάρχει κάποια άλλη. Αν τρέχει κάτι αυτή τη στιγμή στο αβάζει σε άλλο δίκτυο ή αν υπάρχει άλλος τρόπος που θα μπορούσε το οποιοδήποτε θέλει αυτή τη στιγμή να συμμετάσχει. Ναι. Ναι. Μάθει μέχρι τώρα για όσες τέτοιες προσφυγές έχουν γίνει, είναι ότι ναι, μεν συζητιούνται, αλλά με κάποιο μαγικό τρόπο δεν παίρνονται οι αποφάσεις να σταματήσουν πάντα. Δηλαδή, μαζεύουμε υπογραφές για διάφορους λόγους, τελικά όμως εξαρτάται, αντί για την Ευρωβουλή, η Κομισιόν δίνει το στίγμα, δεν έχω καταλάβει. Πώς γίνεται, ενώ λένε ότι εάν μαζευτούν 1 εκατομμύριο υπογραφές, για παράδειγμα, θα γίνει επαναξιολόγηση του νόμου που πέρασε κλπ. Για να σταματήσει ή να επαναξιολογηθεί. Αλλά όπως και με την σύμφαση μεταξύ του Καναδά και της Ευρώπης, με τη ΣΕΤΑ, που εμείς χάσαμε τη ΦΕΤΑ και η πυροζή από τη ΦΕΤΑ,
Δεν έγινε τίποτα, ενώ μαζεύτηκαν αυτές οι υπογραφές οι απαιτούμενες. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να σταματήσουμε να μαζεύουμε υπογραφές. Απλώς οι κυρίες στη Βοσνία Ερζεγοβίνη μάλλον έδωσαν το στίγμα ότι πρέπει να είμαστε ενεργοί και στους δρόμους και στις γέφυρες και στα ποτάμια και στα σημεία εκεί που γίνονται οι εξορίξεις, οι έρευνες αυτή τη στιγμή σε πρώτη φάση, πρέπει να είμαστε εκεί. 365 μέρες το χρόνο. Μπορεί να είναι δύσκολο, αλλά δεν υπάρχει άλλη λύση. Ευχαριστούμε πολύ. Μπορώ να πάρω μία, το πολύ δύο τελευταίες ερωτήσεις, παρεμβάσεις, γιατί πρέπει να κλείσουμε. Νίκος Γεωργιάδης από το Μεντίνα. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Καταρχάς, θέλω να πω ότι υπάρχει το ένα κομμάτι, μία πλευρά του νομίσματος που έχει να κάνει με το αυτό που πολύ λένε ακτιβιστικό, δεν μου αρέσει σαν έκφραση, και το οποίο το είδαμε πολύ έντονα να παρουσιάζεται στη ταινία. Και υπάρχει και το άλλο το οποίο έχει να κάνει με δράση πολιτική και νομικό πλαίσιο. Και μια και έχουμε και τον κύριο Παπαδημητρίου εδώ, αλλά και ανθρώπους που έχουν ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι, θα ήθελα να ρωτήσω τι ακριβώς γίνεται, τι θα έπρεπε να κάνουμε παραπάνω στο κομμάτι αυτό. Δηλαδή, το πώς θα πιέσουμε στο να αλλάξει, πέρα από το, ότι από το να είμαστε όλο το χωριό ή 300 στη Λεωνίδα στις Θερμοπύλες να κρατάμε για να μην μπαίνουν οι μπουλντόζες και να προσπαθούμε να πολεμάμε και να δίνουμε κάθε μάχη με αυτό το πνεύμα. Τι μπορούμε να κάνουμε στο να αλλάξουν κάποια πράγματα ή να προσθεθούν κάποια πράγματα, όπως για παράδειγμα γνωρίζουμε, κάποιοι από εμάς, ότι η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων Γιάννη Σπίνη, Γιάννη Κερνάη, ή οι μελέτες που γίνονται για την οικολογική παροχή, που αφορούν μόνο το νερό και όχι τα ειζήματα, είναι ελλιπείς. Τι κάνουμε λοιπόν σε αυτό το κομμάτι, όσον αφορά στο να πιέσουμε οι μελέτες που κατατίθενται και αφορούν το περιβάλλον, γιατί το να σταματήσουμε όλα τα έργα είναι αδύνατο. Και ειδικότερα θέλω να μιλήσω για τα έργα που γίνονται στους ποταμούς διακοπτόμενης ροής, που στη Μεσόγειο είναι πάρα πολλοί, και στους οποίους δεν δίνουμε την πρέπουσα σημασία, γιατί συνήθως πολλές, μεγάλο διάστημα του χρόνου δεν ρέει νερό ούτως ή άλλως. Όμως και εκεί υπάρχουν προβλήματα. Άρα αυτό που θέλω να πω είναι ότι θέλω να δω και κάποια πράγματα που πρέπει να κάνουμε για να αλλάξουν, όσον αφορά το νομικό πλαίσιο, το πώς γίνονται οι μελέτες, ποιοι τις κάνουν, ποιες είναι οι παροχές οικολογικές που πρέπει να υπολογίζουμε και όχι μόνο το νερό και τα ειζήματα, και σε αυτό το κομμάτι πώς πρέπει να κινηθούμε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θα πάρω άλλους. Πριν να απαντήσετε μια-δύο ερωτήσεις, γιατί νομίζω ότι σιγά-σιγά θα πρέπει να... Οπότε θα ήθελα να ακουστούν αρχικά οι ερωτήσεις. Είδα άλλη μια ερώτηση εδώ. Καλησπέρα σας. Ρωμανός λέγομαι. Ήθελα να κάνω μια έτσι ελαφρά κριτική στην ταινία που είδαμε. Παρόλο ότι για μένα ήταν άγνωστα και ευχαριστώ πάρα πολύ και αυτούς που είχαν την πρωτοβουλία και αυτούς που φτιάξαν την ταινία και τους ομιλητές. Πολύ ενδιαφέρουσες όλες οι ομιλίες. Αλλά ήθελα να πω το εξής, που νομίζω ότι αυτή η κριτική αποτελεί κατά κάποιο τρόπο και την αχίλιο πτέρνα του οικολογικού κινήματος γενικότερα. Πρόσεξα ότι μέσα σε όλες τα στοιχεία που μας έδωσε η ταινία δεν μας είπε τίποτα για το ανθρώπινο οικοσύστημα της περιοχής του ποταμού. Δηλαδή, ενώ άκουσα πόσα ζωάκια ζουν και πόσα ψαράκια και πόσα αυτά, δεν άκουσα πόσος κόσμος ζει. Μπορεί να είναι κάτι το οποίο είναι περιτεύει, αλλά νομίζω ότι το οικολογικό κίνημα γενικά θα είχε να ωφεληθεί εάν έδειχνε πώς ζουν αυτοί οι άνθρωποι και πώς προοδεύουν. Και κατά τη γνώμη μου, μια ΣΜΠΕ θα έπρεπε να προσθεθεί ένα γράμμα και να μην είναι μόνο στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, αλλά και ανθρωπίνων επιπτώσεων. Δηλαδή να δει κανείς αυτός ο πληθυσμός ποια είναι τα περιθώρια και οι προϋποθέσεις και το μέλλον του μέσα σε αυτή την οικολογική άποψη. Και όχι με την πολύ ωραία αντίθεση που έκανε η ομιλία η τελευταία, σκάβοντας για πετρέλαιο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και είδα και μία τελευταία. Δεν έχει τελευταία. Είναι μια πολύ μικρή παρέμβαση. Ναι. Επειδή θέλει να σχετίζομαι με την πρωτοβουλία, σε ειδάμε που είναι για τα...
Ότι υπόθηκε ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που αφορά όλα τα έργα, είτε είναι υδροελεκτρικά, οτιδήποτε σχετίζεται με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, βιομηχανικής κλίμακας, είναι το δίκτυο νέων δρόμων που πρέπει να ανοίξουν. Οπότε κάθε τέτοιο εγχείρημα, εκτός από τις άμεσες επιπτώσεις στην περιοχή, ας πούμε, μια ανεμογενή θέλει μια έκταση, ας πούμε, ενός παιδού μπάσκετ για να εγκατασταθεί η βάση της, αλλά για να πάει εκεί η ανεμογεννήτρια, κανονικού γηπέδου. Χρειάζεται ένα τεράστιο δίκτυο δρόμων που πρέπει να ανοίξουν, οι οποίοι δρόμοι δεν είναι απλή αγροτική δρόμη, έχουν ένα μεγάλο πλάτος, το οποίο δημιουργεί, κατακαιρματίζει τέλος πάντων το οικοσύστημα, καθένα από τις χειρότερες, από τους χειρότερους τρόπους υποβάθμισης ενός οικοσυστήματος. Οπότε όλα αυτά, οτιδήποτε λέμε εδώ για πετρέλαια, για υδροελεκτρικά, με διανύτερες που αναφέρθηκε, νομίζω πως πρέπει κάπως όλοι μεταξύ μας να είμαστε σε επαφή, διότι την επόμενη πενταετία, νομίζω και παραπάνω, το τοπίο στη χώρα θα αλλάξει πλήρως και οι επιπτώσεις της υδροποικιλότητας σχετίζονται άμεσα, για να το συνδέσω με αυτό που είπε ο κύριος πριν από μένα, συνδέονται άμεσα με τον άνθρωπο, με τις δραστηριότητες του και όλες οι δραστηριότητες, οι παραδοσιακές ή μη, τις οποίες έχουμε κατά νου. Με όλα αυτά τα έργα η βλάβη θα είναι ανεπιστρεπτή, οπότε κάτι πρέπει να κάνουμε, αλλιώς μετά δεν θα είναι τόσο εύκολο. Ας πούμε, το να επαναφέρει στη ροή των ποταμών που είπατε και θα ήταν τέλειο να γίνει. Παρ' όλα αυτά δεν είναι τόσο εύκολο. Το θέμα είναι να προλάβουμε όλα αυτά τα έργα να μην γίνουν, γιατί μετά θα είναι πολύ δύσκολο όλα αυτά τα οικοσύστηματα να τα επαναφέρουμε. Οπότε κλείνω. Την επόμενη εβδομάδα σας προσκαλώ μέσω της πρωτοβουλίας σε Άγραφα. Γίνεται ένα τριήμερο πεζοπορίων στα Άγραφα, όπου ο σκοπός είναι ο κόσμος να δει το βουνό και τη βιοποικιλότητα και τα λοιπά που πρόκειται να καταστραφούν για τις βιομηχανικές. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νιώθω ότι η πίεση να πέφτει πάνω μου, πρέπει να φύγουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να ενημερωθήκατε, να γεννήθηκαν έτσι και νέες σκέψεις. Πολύ σύντομα ελπίζω να σας ξαναδούμε κοντά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους για την παρουσία σας. Ευχαριστούμε και πάρα πολύ τους ομιλητές σας.